σκεφτόμουν για το χρυσό και για το ρεκόρ και όλα αυτά. Νομίζω είχα μια αμφιβολία, ενώ ο Μίτς με κράτησε στο να το πιστεύω. Και το ίδιο και εδώ είχαμε πει ότι το 85 είναι σημαντικό ύψος. Και βγήκε και δεν το πιστεύω ακόμα. Για να θα επανέλθουμε στα γενικά, αλλά μας βλέπει τώρα ο κόσμος, ο οποίος είδε τις προσπάθειες. Είπαμε και εμείς ότι μπορούσαμε, αλλά να μας τα εξηγήσει λίγο καλύτερα εσύ. Λοιπόν, ξεκίνησες 4,60 όπως συνήθως κάνεις φέτος. Καλά τα 70, καλά στο 80. Εκεί ανησύχησες καθόλου όταν είδες ότι ήταν η δεύτερη προσπάθεια? Η Μακκάρτνι, για την οποία ξέραμε ότι είναι καλή η πιτσιρίκα, αλλά πήγε καλά σήμερα. Εκεί λίγο ανησύχησες? Όχι, γιατί είχα στο μυαλό μου ότι θα χρειαζόταν έτσι κι αλλιώς μεγαλύτερο ύψος. Η αλήθεια είναι ότι στο μυαλό μου είχα 90, μεγαλύτερο ύψος, αλλά όταν μπήκα στη δεύτερη μου προσπάθεια στο 80, είπα στον εαυτό μου ότι είσαι στους Ολυμπιακούς Αγώνες και είναι η τελευταία σου προσπάθεια και όχι η δεύτερη. Και το ίδιο έκανα και στο 85 και το ίδιο έκανα στο 90, αλλά δεν βγήκε στο 90. Αλλά όχι, δεν αγχώθηκα, ήξερα ότι είναι ένα ύψος που το έχω και βγήκε. Πες μου αν κάνω λάθος, αλλά από μακριά που σε βλέπαμε στην περιγραφή, δεν πολύ κοιτούσες τις προσπάθειες των άλλων. Έτσι, τι είχες στο μυαλό σήμερα? Είναι κάτι που το κάνω γενικά όλο το χρόνο φέτος. Έχω παρατηρήσει ότι με επηρεάζει λίγο όχι να το περάσει κάποια άλλη, όχι, αλλά το πώς το περνάει, τι άλμα έκανε, άμα το κούνησε, άμα το πέρασε πολύ. Και έχω αποφασίσει σήμερα, όχι σήμερα, φέτος, όλο το χρόνο το κάνω, να μην κοιτάω γενικώς τα άλματα. Αλλά ήταν το χειρότερο στην τρίτη προσπάθεια που πανηγυρίζανε όλοι και δεν ήξερα τι είχε γίνει. Λοιπόν, πες μου, από το πρώτο άλμα που έκανες μέχρι το τελευταίο της Σάντι Μόρις, στο μυαλό σου τι πέρασε, εκτός από την τακτική και την προσήλωση που είχες εσύ στα άλματα? Σκέφτεσαι κάτι άλλο, σκέφτεσαι να αλλάξεις τακτική? Με το Μίτς είπες στα τελευταία άλματα? Εντάξει, γενικώς υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση για τα κοντάρια και για το που θα βάλουμε τους στυλοβάτες. Στα τελευταία στο 90 κιόλας πήδηξαμε ένα καινούριο κοντάρι. Αυτό το κοντάρι που προσπαθούσα να πήδηξω στα 5 μέτρα το πετάξαμε και πήραμε αυτό και είναι σίγουρα πολύ καλύτερο. Αλλά κατά τα άλλα θα έλεγα μετρούσα τις κοπέλες και τις προσπάθειες και το τι είμαι. Σαν τους 10 μικρούς νέγρους Αγκάθα Κρίστη, φεύγουν ένας-ένας. Λοιπόν, πάμε τώρα στη συνειδητοποίηση. Έτσι, μιλήσαμε για τα αγωνιστικά. Πάμε τώρα να δούμε. Θα μιλήσει μια εβδομάδα γι' αυτό. Όχι, ναι, αυτή τη στιγμή ένας άλλος χειροκρότησε. Να πούμε στον κόσμο ότι βγήκε κάποιες ωραίες φωτογραφίες με τον Usain Bolt που την αγκάλιασε. Να το πούμε και αυτό. Λοιπόν, υπάρχει μια πρώτη συνειδητοποίηση. Έτσι, ποια είναι αυτή τη στιγμή? Δεν το έχεις χωνέψει, θα αργήσει αυτό. Αλλά ποια είναι η πρώτη συνειδητοποίηση, Κατερίνα μου? Είναι αυτό που είπα και σε άλλες συνεντεύξεις, κάνω επί κοντά από τα 10 μου. Εσύ ξέρεις τι επιτυχίες είχα από μικρή και μετά τι προβλήματα είχα και έχει πάρει πολλά χρόνια να ξαναφτάσω σε αυτό το επίπεδο και νομίζω γι' αυτό είναι τόσο πιο σημαντικό για μένα αυτό το χρυσό μετάλλιο. Λοιπόν, ερχόμενοι εδώ, είχες στο μυαλό σου, το ονειρεύτηκες, το σχεδίας? Γιατί ο κόσμος ξέρει ότι με τους προπονητές σας, οι αθλητές, πριν τα όνειρα σκέφτεστε και προγραμματίζετε. Ονειρεύτηκες όμως καθόλου αυτή τη στιγμή που είμαστε τώρα εδώ και μιλάμε? Σίγουρα, και είναι κάτι που το ονειρεύομαι και το κάνω, πώς το λέμε στα ελληνικά, το visualize, το βλέπω στο μυαλό μου πολύ καιρό τώρα. Μπράβο, έτσι, πολύ καιρό τώρα. Αλλά θα σου πω την αλήθεια, όταν γύρισα από το Λονδίνο πίσω στο Οχάιο, έκανα μία προπόνηση, με ενόχλησε κάτι στο λαγονοψοίτη μου και επί 2 εβδομάδες δεν μπορούσα να κάνω προπόνηση. Και η αλήθεια είναι ότι ήρθαμε εδώ χωρίς να έχω κάνει άλματα ουσιαστικά από 3 μέρες μετά το Λονδίνο, με ένα μεγαλύτερο άγχος. Καταφέραμε εδώ, με φτιάξανε οι φυσικοθεραπευτές και της ελληνικής αποστολής και της κυπριακής αποστολής. Με βοηθήσανε πάρα πολύ τα παιδιά, κάθε μέρα εκεί ήμουνα. Σήμερα στο προκριματικό με ενοχλούσε πολύ λίγο, αλλά ένιωσα ότι ήμουν καλά και γι' αυτό ξεκίνησα και τόσο ψηλά. Και σήμερα δεν το αισθανόμουν καθόλου. Επίσης, είμαι και με αντιβιωτικά αυτή τη στιγμή. Γενικώς δεν πήγαν καλά τα πράγματα τις τελευταίες εβδομάδες. Αλλά κατάφερα αυτό που ήθελα και δεν το πιστεύω ακόμα. Μια τελευταία προπόνηση για να θα σου αποκαλύψουμε. Θα σου κάνουμε και άλλη συνέντευξη σε λίγο, στη δεύτερη μας μεικτή ζώνη. Λοιπόν, και αυτό ήθελα πολύ καιρό να στο ρωτήσω και επειδή έχω παρακολουθήσει από πολύ μικρή ηλικία την πορεία σου. Όταν ξεκινούσες στα όνειρα ενός μικρού κοριτσιού, που ξεκινάει σιγά σιγά, κάνοντας επικοντό από γονείς αθλητές, από ένα αθλητικό περιβάλλον πολύ υγιές, για να τα πούμε και αυτά. Ποιο ήταν τότε το πιο μεγάλο αγωνιστικό σου όνειρο και πότε άρχισες για πρώτη φορά να σκεφτείς ότι ξέρεις κάποια στιγμή, γιατί θυμάσαι και στο Λονδίνο το 12 έχεις πει ότι όχι, δεν πήγα καλά, να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους.
Λοιπόν, για πρώτη φορά, τι σκέφτηκε πρώτη φορά ένα νεαρό κορίτσι που θα μπορούσε να φτάσει και πρώτη φορά αυτό το κορίτσι σκέφτηκε τους Ολυμπιακούς Αγώνες? Εντάξει, ξέρεις ότι στα 15 μου είχε κερδίσει παγκόσμιο πρωτάθλημα κορασίδων. Θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά όταν ήμουν μικρή και μπορεί και πριν τα 15 μου ότι περνούσα το δρόμο και έλεγα να προσέχω να μην με χτυπήσει κανένα αυτοκίνητο, γιατί πώς θα κάνω παγκόσμιο ρεκόρ αν με χτυπήσει αυτοκίνητο. Οπότε καταλαβαίνεις από πολύ μικρή ηλικία είναι κάτι που το σκέφτομαι. Το παγκόσμιο ρεκόρ έχει λίγο ακόμα, αλλά νομίζω έκανα αρκετά ψηλά άλματα σήμερα. Πρέπει να δω και τα άλματά μου. Όπως είπα, είναι πολλά χρόνια, 16 χρόνια. Είναι παραπάνω από το μισό της ζωής μου. Πολλά όνειρα, πολλά πάνω κάτω, πολλά σχεδόν σταμάτησα, ξανάρχισα. Πόσοι προπονητές, εσύ τα ξέρεις όλα τώρα. Και έχει πάει η χρονιά όχι καλύτερα από ό,τι περίμενα. Πραγματικά. Λοιπόν, Κατερίνα μου, καταρχήν νομίζω ότι τα συγχαρητήρια δεν δικά μου, είναι όλη τη Ελλάδα που μας βλέπουν πάρα πολύ, έχουν ξενυχτήσει γι' αυτό και θα το δουν και σε επαναλήψεις. Πολλά συγχαρητήρια. Έχεις πολύ μέλλον ακόμα, δόκιμος όρος, αλλά το χρησιμοποιώ. Και πάλι μπράβο. Και θα σε ξαναδούμε σε λίγο. Για να σε φιλήσω. Να ευχαριστήσω και τον κόσμο. Έχω δεχτεί πάρα πολύ αγάπη, πάρα πολλά μηνύματα και εγώ το πιστεύω και συγγνώμη που μπορούμε να ξενυχτήσετε. Θα σε ξαναδούμε σε λίγο. Να σε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Γυρίζουμε και πίσω στη μετάδοση.